κατακόρυφο ρολόι σε τοίχο που δεν έχει νότιο προσανατολισμό. Ένα ρολόι πολύ χαμηλού κόστους, το οποίο μπορεί να διακοσμήσει έναν τοίχο μας. Το μόνο που χρειάζεται είναι κάποιοι μαρκαδόροι για να το ζωγραφίσουμε και ένας γνώμονας. Εδώ μάλιστα με το σάντουιτς βγαίνουν και οι γραμμές απόκλησης. Σε αυτή τη γραμμή θα κινείται η σκιά του γνώμονά μας κατά τις ημέρες των μεσημεριών. Εδώ θα έχει κατέβει στο θερινό ηλιοστάσιο όταν ο ήλιος βρίσκεται πολύ ψηλά και εδώ βλέπετε κοντεύει να πιάσει το ανώτατο άκρο. Γιατί βρισκόμαστε στις 17 Δεκεμβρίου και πλησιάζουμε στο χειμερινό ηλιοστάσιο. Για να κατασκευάσουμε ένα τέτοιο ρολόι θα πρέπει πρώτα να βρούμε την κλίση του τοίχου μας. Για να σχεδιάσουμε όμως το κατακόρυφο ρολόι μας σε έναν τοίχο που δεν έχει νότιο προσανατολισμό, πρέπει πρώτα να βρούμε την απόκλιση του τοίχου σε σχέση με τον νότο. Για να βρούμε την απόκλιση θα χρειαστούμε ένα μυρογνωμόνιο, ένα αλφάδι. Εδώ θα χρησιμοποιήσουμε το κινητό μας τηλέφωνο. Έχει πάρα πολλές εφαρμογές εντελώς δωρεάν. Το μετατρέπουμε σε αλφάδι. Και ένα γνώμονα, τον οποίο τον έχουμε τοποθετήσει σε ένα ορθογώνιο κουτί για να μπορέσει να είναι κάθετα προς το μυρογνωμόνιο. Τοποθετούμε το μυρογνωμόνιό μας στον τοίχο και με τη βοήθεια του αλφαδιού το βάζουμε εντελώς οριζόντια στο επίπεδο. Τέλεια. Το ιδανικό είναι να κάνουμε αυτή τη μέτρηση όταν ο ήλιος στον τόπο που βρισκόμαστε μεσουρανεί, βρίσκεται στο ψηλότερο του σημείο. Διότι όταν ο ήλιος μεσουρανεί σε έναν τοίχο με νότια έκθεση, όταν ο γνώμονάς μου θα ήταν στο σημείο 0, 90 εδώ 0 του μυρογνωμονίου, η σκιά του θα έπεφτε ακριβώς στο κέντρο. Λίγο Παναγιώτη, κράτησε το από εδώ για να φαίνεται η σκιά. Πολύ ωραία. Επειδή όμως ο τοίχος μας έχει απόκλιση, η σκιά του δεν πέφτει ακριβώς στο κέντρο. Θα πρέπει να κουνήσουμε το γνώμονα μέχρι να πέφτει η σκιά του στο κέντρο του μυρογνωμονίου. Οι μοίρες που θα βρούμε εδώ είναι και η απόκλιση του τοίχου μας. Αν τώρα δεν μπορούμε να κάνουμε αυτή τη μέτρηση όταν ο ήλιος μεσουρανεί, όπως τώρα που κάνουμε τη συγκεκριμένη βιντεοσκόπηση, θα πρέπει να πάρουμε 2-3 μετρήσεις σε συγκεκριμένες χρονικές στιγμές και να καταγράψουμε τις αποκλίσεις κάθε χρονική στιγμή που έχει ο γνώμονας, που έχει σκιά με το κέντρο του μυρογνωμονίου. Αυτές μετά θα τις τοποθετήσουμε στο λογισμικό Sandows για να πάρουμε την απόκλιση του τοίχου. Επειδή ο τοίχος μας δεν έχει νότια έκθεση, θα τοποθετήσουμε το γνώμονά μας έτσι ώστε η σκιά να πέσει στο κέντρο του μυρογνωμονίου. Εδώ θα σημαδέψουμε την απόκλιση σε μοίρες. Άρα, αφού είδαμε ότι η σκιά εδώ, όταν τοποθετούμε το γνώμονα εδώ, πέφτει στο κέντρο, ερχόμαστε και μετράμε 10, 20, 30, 40, 50, περίπου 53 μοίρες. Η ένδειξη του ηλιακού ρολογιού δεν ταυτίζεται με τον χρόνο που δείχνει το πολιτικό μας ρολόι. Θα πρέπει να βρούμε έναν τρόπο ούτως ώστε να εξισώσουμε την ώρα του ηλιακού ρολογιού με την ώρα του πολιτικού μας. Έτσι λοιπόν χρησιμοποιούμε το διάγραμμα της εξίσωσης του χρόνου. Εδώ βλέπουμε την εξίσωση του χρόνου, την οποία θα πρέπει να μετατοπίσουμε κατακόρυφα για να βρούμε την αντίστοιχη γραφική παράσταση για τον τόπο μας. Έστω ότι θέλουμε να σχεδιάσουμε ένα ρολόι για τον νικηφόρο της Δράμης. Όπως θα δείξουμε στους υπολογισμούς μας, η γραφική μας παράσταση θα μετατοπιστεί κατακόρυφα και θα γίνει αυτή, ολόιδια μορφή, απλώς μετατοπισμένη. Το πόσο θα το δούμε. Εδώ βλέπουμε την εξίσωση του χρόνου, η οποία θα ίσχυε αν βρισκόμασταν
σε γεωγραφικό μήκος 0, δηλαδή στο αστεροσκοπείο του Greenwich. Για να την προσαρμόσουμε στο χώρο που θα στήσουμε το ηλιακό μας ρολόι, θα πρέπει να κάνουμε κάποιες διορθώσεις. Έστω λοιπόν ότι θέλουμε να τοποθετήσουμε ένα ηλιακό ρολόι στο νικηφόρο της δράμας, σε θέση με γεωγραφικό μήκος 24 μοίρες, 18 πρώτα και 49 δεύτερα. Πρώτα απ' όλα θα μετατρέψουμε σε δεκαδικό αριθμό αυτές τις μοίρες, δηλαδή τα 49 δεύτερα λεπτά θα τα γράψουμε 49 δια 3.600, τα 18 πρώτα θα τα γράψουμε 18 δια 60 και έτσι θα προσθέσουμε το 24 με το 18 δια 60 και το 49 δια 3.600 και έτσι θα βρούμε 24,314 μοίρες. Η διόρθωση που θα κάνουμε λοιπόν λόγω του γεωγραφικού μας μήκους θα είναι 24,314 επί 4, δηλαδή χρειαζόμαστε να διορθώσουμε την καμπύλη μας κατά 97,254 λεπτά. Γιατί αυτό? Γιατί 24 ώρες επί 60 λεπτά μας κάνουν 1440 λεπτά. Αν τα διαιρέσουμε με το 360, με τις 360 μοίρες που αντιστοιχούν σε ένα κύκλο, μας δίνουν 4 λεπτά σε κάθε μοίρα. Επομένως, οι 24,314 μοίρες θα μας δώσουν 97,254 λεπτά. Βρισκόμαστε ανατολικά του Greenwich, οπότε ο ήλιος μεσουρανεί 97,254 λεπτά νωρίτερα από ό,τι στο Greenwich. Επομένως, η ώρα Greenwich θα ισούται με την ένδειξη του ρολογιού μας μείον 97,254 λεπτά. Μην ξεχνάμε όμως ότι η πολιτική ώρα της Ελλάδος είναι 120 λεπτά πριν από την ώρα Greenwich. Έχουμε 2 ώρες διαφορά. Επομένως, για να βρούμε την πολιτική ώρα της Ελλάδος, προσθέτουμε στην εξίσωση του χρόνου μας 120 λεπτά. Έτσι θα είμαστε στα 120 μείον 97,254, 22,746 περίπου 23 λεπτά. Παίρνουμε λοιπόν την προηγούμενη γραφική παράσταση και την μετατοπίσουμε κατακόρυφα κατά 23 λεπτά. Λοιπόν, προκύπτει αυτή η εξίσωση του χρόνου προσαρμοσμένη για αυτόν τον τόπο. Βέβαια, το καλοκαίρι θα προσθέτουμε μία ώρα ακόμη λόγω της θερινής ώρας. Όλη αυτή η διαδικασία μπορεί να αποφευχθεί δίνοντας κατευθείαν εντολή στο λογισμικό μας να μας δώσει την εξίσωση του χρόνου.